Υπάρχει περίπτωση να έχεις βαρεθεί να παρέχεις αυτή την υπηρεσία που παρέχεις, αλλά κατά βάθος να μην το παραδέχεσαι? Ναι, μπορεί στην αρχή όλο αυτό με την υπηρεσία σου να σου ήταν πάρα πολύ ωραίο και να ήσουν πολύ ενθουσιασμένος και ενθουσιασμένη, για παράδειγμα με το να βοηθάς ανθρώπους να χάσουν βάρος ως διατροφολόγος, με το να παρέχεις τις συμβουλές σου και άνθρωποι να αισθάνονται καλύτερα και να βρίσκουν τον εαυτό τους μέσα από την ψυχολογία. Ή αντίστοιχα να παρέχεις άσκηση και να βλέπεις τους ανθρώπους να νιώθουν πραγματικά το όφελος της άσκησης και να βλέπουν διαφορά στο σώμα τους. Ναι, στην αρχή είναι όλο πάρα πολύ ωραίο. Αλλά όταν κάνεις μία υπηρεσία για πολλά χρόνια και σταματάς να εξελίσσεσαι, σταματάς να εκπαιδεύεσαι πάνω σε αυτό, τότε ίσως αυτό είναι ένα καμπανάκι ότι έχεις έρθει έτσι λίγο σε ένα ταβάνι, να το πω έτσι, και μάλλον κάτι πρέπει να αλλάξει. Αν ταυτίζεσαι με αυτά που λέω αυτή τη στιγμή, να ξέρεις πως απλά έχεις αλλάξει. Δεν είναι κακό. Τι θα μπορούσες να κάνεις όμως? Μία ωραία ιδέα για να μπορέσεις έτσι να νιώσεις πολύ πιο ωραία και αναζωογονημένη και αναζωογονημένος από την υπηρεσία σου, είναι να προσθέσεις πράγματα. Για παράδειγμα, να δημιουργήσεις κοινότητες, να δημιουργήσεις ένα e-book, να δημιουργήσεις ένα event για να φέρεις νέο κόσμο, να εκπαιδευτείς σε μια νέα προσέγγιση, να εκπαιδεύσεις νέους ανθρώπους. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις για να αναπτύξεις πρώτα απ' όλα εσένα και για να νιώσεις καλύτερα με εσένα. Οπότε επικεντρώσου εκεί. Πώς θα μπορούσες να το κάνεις?